ηλιόλουστα Χριστούγεννα στο Βόρειο Πόλο. Σωτήρης Αγγελαρόπουλος, Μάξιμος Εωδόρου, Χριστίνα Αγγελοπούλου, Μαρία Ειρήνη Καραγιοροκοπούλου, Κατερίνα Δουζαμπάνη. Κάποτε, συγκεκριμένα στις 24 Δεκεμβρίου, στο Βόρειο Πόλο, σε ένα χωριό που ήταν φτιαγμένο σε πάγο, ένας ήλιος ξεπροβάλλει από τον ουρανό και πολύ ζέστη υπάρχει στο χωριό. Ωχ, αυτό δεν είναι καλό. Ο πάγος θα λιώσει και το χωριό θα βυθιστεί. 3 παιδιά και μια κατσίκα, η Βερούκα, η Ιερό, ο Τριπτύλης και η Ρίκα η κατσίκα, προσπαθούν να σώσουν το χωριό. Τρυπίλη, πάρε ένα σάκο και βάλε μέσα τρόφιμα. Ρίκα, πήγαινε να ξυπνήσει την Ιερό, είπε η Βερούκα. Μπε, συμφώνησε η Ρίκα η κατσίκα. Η Ρίκα η κατσίκα ξύπνησε την Ιερό και ετοιμαστήκανε και φύγανε για να πάνε στο Νότιο Πόλο, να πάρουν το υγρό που κρατάει τον πάγο για 1000 χρόνια ακόμα. Όλα τα παιδιά με τους γονείς τους είχαν μαζευτεί στο σπίτι του Τρυπτύλη για να αποχαιρετιστούν. Τα παιδιά έφυγαν και ξεκίνησε η περιπέτεια. Περπατούσαν για πολλές ώρες, μέχρι που έφτασε το μεσημέρι. Το μεσημέρι ξεκουράστηκαν σε ένα μικρό πανδοχείο. Συνέχισαν τη διαδρομή τους και στον δρόμο τους βρήκαν μια καφέ αρκούδα. Η καφέ άγρια αρκούδα μόλις τους είδε έτρεξε να τους επιτεθεί, αλλά και η κατσίκα μόλις είδε την αρκούδα όρμησε για να προστατέψει τους φίλους της. Τα παιδιά τρομαγμένα έφυγαν για να γλιτώσουν από την αρκούδα. Η κατσίκα μόλις κατάλαβε ότι έφυγαν τα παιδιά, τα ακολούθησε όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Τι περιπέτεια κι αυτή, ξεφώνησε τρομαγμένη η Ιερό. Ήταν βράδυ. Είχαν μείνει άλλες μέρες μέχρι να καταστραφεί το χωριό των 3 παιδιών και της Ρίκας της κατσίκας. Όταν φτάσανε στο χωριό του Νότιου Πόλου, οι χωριανοί τους υποδέχτηκαν. Γεια σας, είμαστε τα 3 παιδιά από τον Βόρειο Πόλο. Το χωριό μας κινδυνεύει γιατί ο πάγος σε 3 μέρες θα σπάσει. Ξέρουμε για τα φίλτρα που έχετε που κρατάνε τον πάγο για 1000 χρόνια. Θα μπορούσατε να μας δώσετε ένα, είπε ο Τρυπτύλης. Ναι, βεβαίως. Πάρτε ένα, απάντησαν οι χωριανοί. Θα μπορούσατε να μας δώσετε και ένα έλκυθρο για να πάμε γρήγορα, ρώτησαν τα παιδιά. Εντάξει, βεβαίως, απάντησαν οι χωριανοί. Τα παιδιά πήραν το φίλτρο και το έλκυθρο και σε 2 μέρες είχαν γυρίσει. Όμως η Ρίκα η κατσίκα ήπια το φίλτρο. Ρίκα, τι έκανες, ρώτησε η Βερούκα. Μπε, απάντησε η Ρίκα. Ναι, αλλά δεν έπρεπε να το πιείς, αναστέναξε η Βερούκα. Τα παιδιά φτάσανε στο Βόρειο Πόλο παραμονή πρωτοχρονιάς. Ενημέρωσαν τους δικούς τους και είπανε: Ας έχουμε άλλη μια μέρα ζωής, είπαν τα παιδιά. Το βράδυ, χωρίς να το καταλάβει κανείς, ο Άι Βασίλης ήρθε και άφησε το φίλτρο. Την επόμενη μέρα το πρωί ήταν έτοιμοι να σπάσουνε και τα παιδιά τελευταία στιγμή είδαν το δώρο του Άι Βασίλη και γρήγορα το έχεσε σε ένα κομμάτι πάγο. Ο πάγος ενώθηκε και έσωσαν το χωριό. Ζήτω, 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 ζήκαμε! Στο έλκυθρο. Μια φορά και ένα καιρό, σε ένα χωριό στο Βόρειο Πόλο, ο Άι Βασίλης ξεκίνησε το ταξίδι του. Πέρασε σχεδόν όλες τις υπήρους, μέχρι που έφτασε στον Ατλαντικό ωκεανό. Εκεί κατάλαβε ότι το έλκυθρό του έχει τρυπήσει. Ανησύχησε. Είχε φάει πολλούς κουραμπιέδες και μελομακάρονα και το πρόσωπό του είχε γίνει κατακόκκινο. Τότε σκέφτηκε να πει στο Ρούντολφ να φέρει βοήθεια. Ο Ρούντολφ, επειδή είχε κάτι φίλο στην Ελλάδα, πήγε να τους φωνάξει να τον βοηθήσουν. Μα αυτοί δεν μπόρεσαν και έστειλαν τα παιδιά τους. Τα παιδιά κατέφθασαν για να βοηθήσουν με ένα αεροπλάνο. Άι Βασίλη, τι έπαθες? Είπε αγχωμένο ο Νίκος. Ευτυχώς, είμαι καλά. Μόνο που πρέπει να φτιάξουμε το έλκυθρο, είπε ο Άι Βασίλης. Τα παιδιά αμέσως άρχισαν να δουλεύουν. Ευχαριστώ που μου φτιάχνετε το έλκυθρο, είπε σοβαρός ο Άι Βασίλης. Τώρα μόνο ένα βαψιματάκι του. Αρχίζουμε, είπαν τα παιδιά με ευχαρίστηση. Σαν καινούριο, είπε με ανακούφιση ο Άι Βασίλης. Ο Άι Βασίλης συνέχισε στο ταξίδι του και διαπίστωσε ότι του λείπουν κάποια δώρα. Προφανώς του έπεσαν κατά την επισκευή του έλκυθρου. Το ερώτημα ήταν πού είναι τα δώρα. Τα παιδιά άρχισαν να ψάχνουν, μα τα δώρα δεν ήταν πουθενά.
Βρήκες τίποτα? Όχι, όχι. Τα παιδιά συνέχισαν το ψάξιμο. Ο Άι Βασίλης κάλεσε το πνεύμα των Χριστουγέννων. Με φώναξες, Άι Βασίλη? Είπε το πνεύμα χαρούμενο. Ναι, σε φώναξα. Τι έπαθες πάλι? Είχε μια τρύπα, το έλκυθρό μου, και τα δώρα έψαν στο νησί. Το Άγιο Πνεύμα φώτισε τα παιδιά και τα δώρα εμφανίστηκαν μπροστά τους. Ο Άι Βασίλης ευχαρίστησε το πνεύμα και έφυγε. Τα Χριστούγεννα είχαν σωθεί. Τα πρόσωπα των παιδιών ήταν γεμάτα χαρά. Τίτλος βιβλίου: Τα αργοπορημένα δώρα. Συγγραφής: Γιώργος Ιαμάς, Άννα Μαρία Νικολακοπούλου, Παναγιώτης Κανελόπουλος. Εικονογράφηση: Γιώτα Ζήκου, Νίκος Αλεξόπουλος. Τα αργοπορημένα δώρα. Πλησίαζαν Χριστούγεννα. Η πόλη είχε γεμίσει χιόνι και οι άνθρωποι ήταν χαρούμενοι που έρχονται τα Χριστούγεννα. Κόσμος πολλής τριγύρναγε στους δρόμους με σακούλες από ψώνια. Τα ζαχαροπλαστεία ήταν γεμάτα από κουραμπιέδες, μελομακάρονα, δίπλες και άλλα λαχταριστά γλυκά. Σήμερα είναι παραμονή των Χριστουγέννων. Ο Δήμαρχος σήμερα το βράδυ με τους κάτοικους της πόλης θα ανάψουν το μεγάλο δέντρο στην κεντρική πλατεία. Όταν ο Δήμαρχος ανάβει τα φωτάκια του δέντρου, ο κόσμος βλέπει ότι ο Άι Βασίλης δεν έχει αφήσει κανένα δώρο κάτω από το δέντρο. Ο κόσμος αρχίζει να λέει: Ο Άι Βασίλης μας ξέχασε. Πού πήγαν τα δώρα μας? Χριστούγεννα χωρίς δώρα δεν γίνονται. Οι κάτοικοι γύρισαν στα σπίτια τους, απογοητευμένοι. Όλοι κοιμόντουσαν εκτός από τον Δημήτρη, ένα 10χρονο παιδί της πόλης. Στεκόταν στο παράθυρο και κοιτούσε το χριστουγεννιάτικο δέντρο της πόλης. Κάποια στιγμή εμφανίστηκε από το πουθενό ένα ξωτικό που έβαζε τα δώρα κάτω από το δέντρο. Ο Δημήτρης τότε άρχισε να σηκώνει όλη την πόλη στο πόδι από την καταχαρούμενη φωνή του. Όλοι έτρεξαν γύρω από το δέντρο για να δουν τι συνέβη. Μπροστά στο δέντρο υπήρχε ένα ξωτικό που έβαζε τα δώρα κάτω από το δέντρο. Ο κόσμος είπε: Σας πιάσαμε τα πράσα, πονηρά ξωτικά. Εκείνη τη στιγμή ο κόσμος χάρηκε και πέταξε από τη χαρά του. Οι πολίτες πήραν τα δώρα τους. Λίγο πριν φύγουν για να πάνε στα σπίτια τους, άκουσαν ένα κουδούνισμα που ερχόταν από τον ουρανό. Τότε κατάλαβαν ότι κάποιος ξεχωριστός άνθρωπος ήρθε να τους επισκεφθεί. Ο Άι Βασίλης ήταν, πάντα γελαστός και χαρούμενος. Χω, χω, χω. Δεν σας ξέχασα. Είμαι πάντα πρόθυμος να δίνω δώρα σε όλους. Τότε όλοι μεγάλοι και παιδιά έτρεξαν να τον αγκαλιάσουν. Χρόνια πολλά, αγάπη, υγεία και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. «24 μέρες για τα Χριστούγεννα». Συγγραφής: Δήμητρα Γιαννακοπούλου, Αναστάση Στόγιας, Ελένα Βασιλάκη. Εικονογράφη: Μάριος Κανέλος Καραγεωργόπουλος, Γερασιμούλα Γαλανοπούλου. Μια φορά και έναν καιρό, μια χειμωνιάτικη και κρύα μέρα στο Βόρειο Πόλο, ο Άι Βασίλης ετοίμαζε το έλκυθρο και τα δώρα. Απέμεναν μόνο 24 μέρες για τα Χριστούγεννα. Το βράδυ, ο Άι Βασίλης έπεσε ανακοφισμένος στο κρεβάτι του, αφού είχε ετοιμάσει τα δώρα για τα παιδιά. Το πρωί, ο Άι Βασίλης πήγε να ελέγξει αν είναι όλα καλά στο έλκυθρο. Ξαφνικά συνειδητοποίησε ότι έλειπε ένας τάρανδος. Ωχ, τι θα κάνω τώρα, είπε ανήσυχα ο Άι Βασίλης. Δεν πειράζει, θα σε μεταφέρουμε εμείς, πρότειναν οι τάρανδοι με μια δυνατή φωνή. Σιγά σιγά άρχισαν να εξαφανίζονται όλο και περισσότεροι τάρανδοι και ο Άι Βασίλης ανησυχούσε όλο και πιο πολύ. Στο τέλος, ο μόνος τάρανδος που είχε μείνει ήταν μοναχά ένας, ο Ρούντολφ. Έσπαγε το κεφάλι του να βρει μια λύση. Αφού δεν υπήρχαν αρκετοί τάρανδοι, δεν μπορούσε να μοιράσει τα δώρα στα παιδιά.
Γι' αυτό ενημέρωσε τους ανθρώπους ότι δεν θα πάνε δώρα φέτος τα Χριστούγεννα. Μόλις το άκουσαν τα παιδιά, στεναχωρήθηκαν πολύ και αποφάσισαν να ψάξουν παντού για να βρουν τους ταράντες του Άι Βασίλη. Αργότερα βρήκαν όλους τους θάνατους και έγραψαν γράμματα στον Άι Βασίλη για να τον πληροφορήσουν ότι τους βρήκανε. Ο Άι Βασίλης κάθισε στο γραφείο του και άρχισε να διαβάζει τα γράμματα. Συγκινήθηκε τόσο πολύ με το ενδιαφέρον των παιδιών, αλλά πέταξε και από την χαρά του που θα παραδώσει δώρα στα παιδιά φέτος τα Χριστούγεννα. Ο Άι Βασίλης, μετά από όλη αυτή την ταλαιπωρία, κατάφερε να μοιράσει τα χριστουγεννιάτικα δώρα στα ευτυχισμένα παιδιά. Το πρωί που ξύπνησαν, τα παιδιά είδαν τα υπέροχα δώρα που τους είχε φέρει ο Άι Βασίλης. «Ευχαριστούμε, Άι Βασίλη! Είσαι ο καλύτερος», είπαν τα παιδιά. «Χω! Ευχαριστώ πολύ, παιδιά! Πρέπει να φύγω! Καλά Χριστούγεννα σε όλους!» Ευχαρίστησε ο Άι Βασίλης. Ο μοντέρνος Άγιος Βασίλης. Συγγραφέας Βασιλική Παπαδιονυσίου, Κωνσταντίνος Μπόμπολας, Άρης Κατσαράκης. Εικονογράφος Αναστασία Ελένη Παπαδημητροπούλου και Τάκης Δωρακόπουλος. Ο μοντέρνος Άι Βασίλης. Ένα χριστουγεννιάτικο πρωινό, ο Άι Βασίλης ξύπνησε με όρεξη για μια νέα μέρα. Ξαφνικά συνειδητοποίησε ότι είχε λίγα δώρα ακόμα να ετοιμάσει. Σήμερα που είμαι ορεξάτος, θα φτιάξω και τα λίγα δώρα που μου έμειναν για την πρωτοχρονιά. Ναι, αλλά καλύτερα να βιαστείς. Έχουν μείνει μονάχα 2 μέρες, είπε το πράσινο εξωτικό. Εγώ αφεντικό, όμως τώρα θα πάω να δω τι γίνεται με το έλκυθρο. Τότε ο Άι Βασίλης είχε μια ανησυχία για το έλκυθρο. Συνέχισε όμως τη δουλειά του. Μετά από κάμποση ώρα, το εξωτικό ήρθε ανήσυχο από την αποθήκη. Αφεντικό, έχω πολύ κακά νέα. Το έλκυθρο έπαθε μια μεγάλη βλάβη από το χειμώνα. Και τι θα κάνω τώρα? Πώς θα πάω τα δώρα στα παιδιά? Αναφώνησε ο Άγιος Βασίλης. Μου ήρθε μια ιδέα. Θα φτιάξω με ένα μεταφορικό μέσο. Τότε όλα τα εξωτικά άρχισαν σκληρή δουλειά. Μετέφεραν ρόδες, σίδερο, τιμόνι, ζάντες και καθίσματα. Σε 5 μέρες το αυτοκίνητο ήταν σχεδόν έτοιμο. Έμεναν 2 με 3 πινελιές για να γίνει το πιο όμορφο, μαγικό και πιο γρήγορο αυτοκίνητο του κόσμου που πετούσε στον ουρανό και πήγαινε με τον πιο γρήγορο ρυθμό πάνω στο χιόνι. Αφεντικό, έλα να δεις την καραζόπορτα, το νέο σου και το γρήγορό σου αυτοκίνητο. Πώς να σας ευχαριστήσω με όλα αυτά που μου έχετε κάνει τόσα χρόνια, είπε ο Άι Βασίλης. Αρχικά αυτή είναι η δουλειά μας και ξέρεις ότι σε αγαπάμε τόσο πολύ και είσαι σαν το δεύτερο πατέρα μας. Κάτι όμως πρέπει να σας δώσω, γιατί κάνατε τόση δουλειά. Πρέπει να ανταμοιφθείτε, συμπλήρωσε ο Άγιος Βασίλης. Σε αυτό υπάρχει λύση, αλλά για σένα θα είναι λιγουλάκι δύσκολο. Να αφήσεις λίγα από τα σοκολατένια μπισκότα σου. Έτσι τα εξωτικά και ο Άγιος Βασίλης ετοιμάστηκαν, φόρεσαν τις καλές τους χριστουγεννιάτικες στολές, φόρτωσαν τα δώρα στο αυτοκίνητο και ήταν πανέτοιμοι για την επόμενη μέρα. Τα μεσάνυχτα, ο Άι Βασίλης και οι βοηθοί του μπήκαν στο αυτοκίνητο και έτρεξαν γρήγορα για να μοιράσουν τα δώρα σε όλα τα παιδιά του κόσμου. Τότε ο Άι Βασίλης ένιωθε περηφάνεια που και αυτή τη χρονιά κατάφερε να δώσει σε όλα τα παιδιά του κόσμου τα δώρα που πάντα ήθελαν και ονειρεύονταν. Επίσης, τα παιδιά δεν τον ξέχασαν ποτέ και πάντοτε άφησαν στο μικρό τους τραπεζάκι το χλιαρό του γάλα και τα νόστιμα μπισκότα.